Γεια σας, είμαι ο Κώστας. Πλατεία Τερψιθέας, Άνω Πόλη. Ένα από τα πιο ιστορικά σημεία της πόλης, στο κέντρο του οποίου δεσπόζει ο τουρμπές του Μουσά Μπαμπά, ένα μνημείο το οποίο έχει περάσει από διάφορα στάδια προκειμένου να ανακτήσει την ιστορική του αξία. Μια παραδοσιακή γειτονιά με το δικό της ύφος και χρώμα, απαλλαγμένη από το τσιμέντο και τις πολυόροφες οικοδομές. Ένας επίγειος παράδεισος στα 100 μέτρα υψόμετρο από την επιφάνεια της θάλασσας και 15 λεπτά από το κέντρο της πόλης. Το μόνο που ακούγεται είναι το θρώισμα των φύλλων του μεγάλου πλατανιού, τα πουλάκια και οι φωνές των πιτσιρικάδων που παίζουν στην αυλή του τουρμπέ. Ο τουρμπές του Μουσά Μπαμπά είναι ένα οθωμανικό ταφικό μνημείο το οποίο φαίνεται να χτίστηκε το 1527. Ο τουρμπές έχει οκταγωνική δομή και εκεί βρίσκεται θαμμένος ο Μουσά Μπαμπά, ένας Άγιος Μουσουλμάνος Μπαμπά του τάγματος των Μπεκτασίδων Δερβίσιδων. Μπαμπά είναι ιερατικός τίτλος στην αδελφότητα των Μπεκτασίδων Δερβίσιδων. Η σημερινή αυλή της Τερψιθέας στο παρελθόν αποτελούσε την αυλή ενός τεκέ, ενός μοναστηριού. Το 2011 ξεκίνησαν εργασίες αναστήλωσης του μνημείου που καθυστέρησαν. Η αποκατάστασή του ολοκληρώθηκε το 2015 από την Εφορία Αρχαιοτήτων πόλης Θεσσαλονίκης. Οι χριστιανοί πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία που εγκαταστάθηκαν στην περιοχή συνέχισαν την προσκυνηματική χρήση του μνημείου. Νοτιότερα του τουρμπέ βρίσκεται το προσκυνητάρι του Αγίου Χαραλάμπη. Το φάντασμα του τίτλου ανήκει σε έναν τερβίς φρουρό του τουρμπέ. Ο θρύλος λέει ότι στην πλατεία Τερψιθέας η ατμόσφαιρα παίρνει μια ολόκοτη χρειά με το που πέφτει ο ήλιος. Τα παιδιά μαζεύονται γρήγορα στα σπίτια, μην τυχόν και δουν τη σκιά του Δερβίση να τριγυρίζει στην πλατεία. Όπως φαίνεται, οι μανάδες είχαν βρει ωραία ιστορία για να μαζεύουν τα παιδιά τους. Αν θέλετε να βρείτε την πραγματικά μυστική πλατεία Τερψιθέας, ανεβείτε την οδό Ελευσίνος που βρίσκεται στην Ολυμπιάδος απέναντι από το Λίντλ. Δεν είναι πολύ ψηλά στο λόφο και αξίζει έναν περίπατο. Και αν τύχει και πάτε σούρουπο, δώστε λίγο περισσότερο προσοχή στις σκιές κάτω από τα δέντρα ή στα ριζά του τουρμπέ. Ίσως δείτε το φάντασμα του Δερβίση που ορκίστηκε να φυλάει για πάντα τον κήρη του, τον Μουσά Μπαμπά.